είδα τώρα σύμπτωση. Ήρθαμε εδώ να κάνουμε μια συνέντευξη με τον Άρη RSN και είδα ότι το έχει και ολοσέλιδο αφιέρωμα σήμερα στην Athens Voice. Αυτό είναι τυχαίο, έτσι. Τυχαίο. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο σου. Μας έχεις φέρει στο Περιστέρι, στο Kika Cafe Bar, με έναν φοβερό Κυριάκο που κάνει φοβερούς καφέδες, με ωραία σχέδια από πάνω. Κυριάκο, ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, γιατί εδώ? Γιατί εδώ? Γιατί, όπως βλέπεις, είναι ένας φοβερός χώρος, είτε για καφέ είτε για ποτό. Και σκέφτηκα ότι θα είναι ωραία φάση να βρεθούμε και να πιούμε και έναν ωραίο καφέ. Μας έβγαλες λίγο έξω από το κέντρο και πολύ καλά έκανες. Γιατί συνέντευξη στο κέντρο είναι η συνέντευξη μας. Λοιπόν, πριν από λίγες μέρες, σε μια από ό,τι έμαθα φοβερή ωραία συνάντηση στο Ρομάτζο, έγινε η παρουσίαση της καινούργιας σου δουλειάς. Ναι. Έτσι. Ναι. Η οποία τι τίτλο έχει? Analog Memories. Ωραία. Αναλογικές μνήμες. Αναλογικές μνήμες. Τι σημαίνει αυτό το αναλογικές μνήμες? Γιατί αυτός ο τίτλος, αυτή η δουλειά? Γιατί νομίζω ότι αν ακούσεις το δίσκο από την αρχή μέχρι το τέλος, θα σου έρθουν μνήμες, πράγματα που έχει ζήσει. Τουλάχιστον εμένα αυτό μου βγάλε. Και νομίζω ότι το αντιπροσωπεύει όλη τη δουλειά από την αρχή μέχρι το τέλος. Mm-hmm. Είναι σαν concept album, ας πούμε. Έμαθα ότι η παρουσίαση στο Ρομάτζο ήταν ωραία, έτσι. Πήγε πολύ καλά, ναι. Είχε έρθει ο κιθαρίστας των Μπελρούς, ο Ρίκι Φάμπιουλους, για τη συναυλία. Ήταν μαζί μας ο Τάρεκ, ο BNC, έπαιξαμε την μπάντα μου. Η τραγουδίστρια ήταν Θάλια. Και πήγε σούπερ, πήγε πολύ καλά. Και στο τέλος, επειδή μας ζήτησαν να ξανανεύουμε, είχα την ιδέα εκείνη την ώρα να φτιάξουμε ένα κομμάτι εκείνη τη στιγμή. Και ήταν σούπερ. Κλείσαμε όλοι on stage, ας πούμε. Ωραία. Θα μας πεις κάτι περισσότερο για την καινούργια δουλειά? Για την καινούργια δουλειά. Ωραία. Καινούργια δουλειά κυκλοφορεί από τη Mino CMI. Λέγεται Analog Memories. Έχει 11 κομμάτια. Έχω συμμετοχές και από Ελλάδα και από εξωτερικό. Έχω συνεργαστεί με μουσικούς που δεν είχα συνεργαστεί στο παρελθόν σε άλλες δουλειές. Και γνώρισα ανθρώπους και μ' άρεσε που συνεργάστηκα, για τους εκτιμούσα πάρα πολύ, όπως ο Σεραφείμ Τσοτζόνης, ας πούμε. Μάλιστα. Να υποψιαστώ ότι η αρχική, μάλλον, παραγωγή σου θα ήταν πολλά περισσότερα κομμάτια από 11. Καλά, έτσι? Προφανώς. Δηλαδή, είχες μια μεγάλη γκάμα για να διαλέξεις, εννοείται. Έτσι. Είχα φτιάξει πάρα πολλά κομμάτια. Κατέληξα σε αυτά τα 11, κατέληξα σε 10. Το ένα κομμάτι είναι σε 2 βερσιών, μες στο δίσκο. Το It Drives You On, έτσι λέγεται, τραγουδάει η Θάλια. Κατέληξα σε αυτά γιατί ήθελα να κάνω ένα concept album. Ήθελα να έχει αρχή, μέση και τέλος, να το ακούς όλο. Από την αρχή μέχρι το τέλος. Και πώς πάει, οι πρώτες εντυπώσεις ποιες είναι? Νομίζω ότι ακούγεται αρκετά. Ναι, πάει πολύ καλά. Πάει πολύ καλά. Ευτυχώς, έχω ακούσει πολύ καλά λόγια, έχουν γραφτεί πολύ καλά λόγια. Και είμαι πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Γιατί ξέρεις, όταν δουλεύεις κάτι και είσαι πάνω σε αυτό, είσαι focused 100%. Στο τέλος, όταν το δίνεις για να βγει, λες, το έκανα, δεν το έκανα, είναι σωστό αυτό που έχω κάνει, ξέρεις, σε πιάνουν και τέτοια. Αλλά ευτυχώς όλα πάνε καλά. Τι περιθώρια έχεις όταν κλείνεις μια τόσο σημαντική δουλειά, μια νέα δουλειά, να λειτουργείς αυτόνομα, χωρίς, ας πούμε, να έχεις κάποιες, αν θέλεις, επιταγές, ενδεχομένως και από την εταιρεία, να σου πει, φέρ' το λίγο πιο πολύ στα μέτρα μου. Ναι. Έχεις, ας πούμε, την πολυτέλεια, τη δουλειά να την κάνεις εσύ όπως θέλεις? Ναι, την έχω την πολυτέλεια. Είμαι τυχερός γιατί συνεργάζομαι με οι συγκεκριμένοι άνθρωποι που δουλεύω μαζί στη Μίνος. Ήθελαν αυτό ακριβώς που κάνω, δεν θέλανε τίποτα άλλο. Βγήκε ακριβώς έτσι όπως το είχα στο μυαλό μου. Και στην ουσία είπαν ότι θέλουμε αυτό που είσαι. Και αυτό θέλουμε να βγάλουμε. Αυτό είναι σημαντικό. Πολύ. Αν διαβάσει κάποιος το βιογραφικό σου, θα δει και κάποιες άλλες πτυχές. Ναι. Πρώτα απ' όλα, ένα ντοκιμαντέρ, Guardian. Έτσι. Ναι. Για πες μας, τι ακριβώς ήταν αυτό? Είναι ένα ντοκιμαντέρ στο οποίο είχε εμπλεκτεί και ο Άρης ο Χατζηστεφάνου, που είχαμε δουλέψει και παλιότερα. Εξαιρετικός συνάδελφος. Φοβερός. Εξαιρετικός και με αρχές και φοβερός έτσι, άνθρωπος. Και αξίες φοβερές. Ναι. Ναι. Είχαμε κάνει τον Τεμπτόκραση, είχα δουλέψει για τον Τεμπτόκραση. Και με πήρε μία μέρα ένα τηλέφωνο και μου λέει: θα κάνω αυτό στην Guardian. Είχε να κάνει με τα νοσοκομεία και πώς δουλεύουν στην Ελλάδα της κρίσης. Ναι. Στην Ελλάδα της κρίσης. Ναι, και στην Ελλάδα γενικώς. Ναι. Και ήταν φοβερή η εμπειρία και πολύ καλή ευκαιρία για μένα. Και γενικά έχει πάει πάρα πολύ καλά. Το έχει δει πάρα πολλοί κόσμος.
Και Guardian είναι. Εννοείται. Ναι, όταν είχε μια τέτοια υπογραφή. Άρη, ξέρω ότι έχεις κάνει και ένα σποτάκι για τους γιατρούς του κόσμου. Επίσης, μια πολύ ωραία πρωτοβουλία. Ναι. Τι σε έφερε κοντά στους γιατρούς του κόσμου? Μου είχαν ζητήσει, μου είχαν κάνει μια πρόταση και γενικώς επειδή είμαι ευαισθητοποιημένος με όλα αυτά, με τη μία είπα ναι και άρχισα να δουλεύω πάνω σε αυτό. Και έτσι βγήκε το σποτάκι αυτό. Το σποτάκι ήταν ένα γενικό γιατρούς του κόσμου. Ναι, κόσμι, ναι, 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 ναι. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Αυτή είναι ωραία πρωτοβουλία. Τώρα, στη ζωή σου είχες μια συνεργασία η οποία έτσι σε στιγμάτισε. Ναι. Την πορεία σου από ένα σημείο και μετά. Για πες μας για αυτή τη συνεργασία. Για τους Μπελρούς. Μπελρούς. Λοιπόν, Μπελρούς, πριν 6 χρόνια παίξαμε πρώτη φορά στο Bios. Mm-hmm. Ψάχνανε κάποιο DJ γιατί ο δικός τους, λόγω οικογενειακών υποχρεώσεων, έπρεπε να σταματήσει. Για τα live εκτός Αγγλίας. Και παίξαμε μαζί, έτυχε, παίξαμε μαζί, τους άρεσε πάρα πολύ και με το που κατεβήκαμε από τη σκηνή μου είπανε θέλουμε να κάνουμε tour στην Ευρώπη μαζί σου. Και έτσι έχω ταξιδέψει όλη την Ευρώπη, έχω δει πάρα πολλά μέρη, έχω γνωρίσει πολλούς ανθρώπους, έχω κάνει πάρα πολλές συναυλίες. Mm-hmm. Και μόνο καλά έχω να πω από αυτό, μόνο καλές εμπειρίες. Μια συνεργασία που βοήθησε λίγο και η τύχη προφανώς, όχι η τύχη. Ναι. Η τύχη σε ό,τι έχει να κάνει με τη συγκυρία, έτσι, με αυτή την έννοια. Αλλά προφανώς είδαν τη δουλειά, την εκτίμησαν, την αξιολόγησαν και σου λέει σε θέλουμε μαζί. Ταξίδεψες, είπες, πάρα πολύ. Ναι. Να δώσουμε ένα μικρό δείγμα από μια συναυλία. Στο Κίεβο. Στο Κίεβο. Θυμάσαι πότε περίπου? Πριν 3 χρόνια. Πριν 3 χρόνια. Ναι. Έτσι. Ναι, ναι. Με Μπελρούς. Έτσι. Ένα μικρό δειγματάκι. Ναι, με. Μικρό δειγματάκι λοιπόν από μια συναυλία στο Κίεβο. Είπες ότι έχεις ταξιδέψει πάρα πολύ με τους Μπελρούς. Κάποιες έτσι στιγμές που θυμάσαι ιδιαιτέρως? Στιγμές. Η πρώτη και κύρια είναι στην Οδυσσό που είχαμε παίξει στο Opera House της Οδυσσού, στο International Film Festival, το οποίο είναι ένας καταπληκτικός χώρος. Δηλαδή, όταν το είδα, έπαθα σοκ. Ένιωσα ευλογημένος που θα παίξω εκεί.
Στη Γαλλία, που έχω παίξει στην ίδια συναυλία με τους The Wailers, mm-hmm. την μπάντα του Bob Marley. Στην Ελβετία, στο Ντουμπάι, στην Αγία Πετρούπολη, στη Μόσχα. Φτάνει γιατί ζηλεύω. Φτάνει. Αλλά τώρα, μπορούμε όμως να κάνουμε μία σύγκριση, γιατί εσύ την έχεις προφανώς αυτή την εικόνα, του κοινού εδώ και του κοινού εκτός συνόρων. Okay. Πώς το βλέπεις δηλαδή? Η διαφορά είναι ότι εδώ πέρα έρχονται και τους βλέπω, είναι πιο κουμπλαρισμένοι λίγο στο εξωτερικό, πάνε για να χορέψουν. Δηλαδή χορεύουν από το πρώτο κομμάτι. Και μου έχει κάνει φοβερή εντύπωση, γιατί έχω κάνει και DJ set στο εξωτερικό. Mm-hmm. Πάνε για να χορέψουν, πάνε για να περάσουν καλά. Εδώ πέρα έχουμε λίγο το μήνυμα. Πιο κουμπωμένοι, έτσι. Ναι, αυτό. Ενώ γενικώς δεν είμαστε έτσι γενικώς, νομίζω. Δεν είμαστε. Πού είναι το ταπεραμέντο της Μεσογείου? Το, εδώ το χάνουμε, έτσι. Εδώ το χάνουμε. Σε αυτό τώρα που θέλω να μείνουμε είναι το ότι ταξιδεύεις και πάρα πολύ στην Ελλάδα. Ναι. Ωραία. Να κάνουμε και τη σύγκριση του κοινού στην Αθήνα με το κοινό εκτός Αθήνας. Ωραία. Στο εκτός Αθήνας υπάρχουν μέρη τα οποία έχω κάνει τις καλύτερες συναυλίες και τα καλύτερα DJ set. Δηλαδή, είχα παίξει, ας πούμε, στην Ξάνθη και ήταν εκτός ότι είχε πάρα πολύ κόσμο, ήταν πάρα πολύ θερμή. Δηλαδή, και πολύ δεν μου αφήνανε να φύγω. Ναι. Είναι και πολύ φοιτητές. Και δεν μου αφήνανε να φύγω. Ναι. Κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο. Γενικώς, νομίζω έχει να κάνει με την επαρχία το ότι στην Αθήνα γίνονται πάρα πολλά, ενώ στην επαρχία όχι τόσο. Και όποτε γίνεται, πάνε πολύ, με πιο πολύ διάθεση. Έχουν γύρει τα τελευταία χρόνια χώροι εδώ στην Αθήνα και πιο ιδιαίτεροι, έτσι, ναι, ναι. Και πιο πολύ στο κέντρο κτλ. Mm-hmm. Αυτό έχει αλλάξει λίγο τη δική σου δουλειά? Τι εννοείς? Εάν μαζεύεται και λίγο διαφορετικός κόσμος, ναι. Αν βλέπεις κάποια έτσι διαφορά ποιοτική, θα έλεγα. Ισχύει και όλο και περισσότερος κόσμος ακούει αυτό του είδους τη μουσική, δηλαδή έχει αλλάξει λίγο το κοινό. Mm-hmm. Απλά το πρόβλημα στην Ελλάδα είναι ότι δεν υπάρχουν χώροι συναυλιακοί. Ναι. Δεν μιλάμε τώρα για το Βοτανικό ή το Καγκάρι, τόσο μεγάλη, γιατί εκεί θες πολύ μεγάλο όνομα, ναι, για να το γεμίσει. Μιλάμε για χώρους που είναι για 500-600 άτομα, mm-hmm. που μπορούμε να παίξουμε εμείς, ας πούμε. Δεν είναι πάρα πολύ. Είναι 2-3 αυτοί οι χώροι και είναι πάρα πολλά τα γκρουπ και δεν βρίσκεις ημερομηνία. Ή πέφτει τις ίδιες μέρες, είναι λίγο... Κατάλαβα. Σε ποιους απευθύνει τη μουσική σου? Αυτό σε απασχολεί, εννοώ ηλικιακά. Σε γιατί όλους. Γιατί νομίζω ότι τα τελευταία χρόνια, μπορείς να με διορθώσεις, mm-hmm. δεν ξέρω, οι μικρότεροι δεν ασχολούνται με τη μουσική όπως, ας πούμε, η δική μου γενιά. Ναι. Το βλέπω λίγο, είναι λίγο πιο αποστασιοποιημένα τα παιδιά σήμερα. Δεν ξέρω, είναι και δική σου αίσθηση. Νομίζω ότι... Όχι, νομίζω ναι, ότι δεν, ο κόσμος πλέον τα τελευταία χρόνια έχει γυρίσει στο να ακούει μουσική και να πηγαίνει στις συναυλίες. Και αυτό το βλέπουμε όταν πριν από 10 χρόνια, ας πούμε, στα ελληνάδικα δουλεύανε 5 μέρες την εβδομάδα, τώρα δουλεύουν 2, γιατί δεν έχουν κόσμο. Παρ' όλα αυτά, ο κόσμος πηγαίνει σε μαγαζιά στο κέντρο να ακούσει μουσικές και συναυλίες. Δηλαδή, γεμίζει τον καζάρτε, ας πούμε. Ναι. Είναι πολύ καλύτερο να γεμίζει τον καζάρτε από ένα τέτοιο μαγαζί, ας πούμε. Είναι λίγο αισιόδοξο. Αυτό, ναι, έχεις δίκιο σε αυτό. Τώρα, σε επίπεδο παραγωγής, ναι, υπάρχει νοέμα? Ναι, βέβαια. Είμαστε πολύ μπροστά στο χώρο της παραγωγής στην Ελλάδα και σε μουσικούς. Είμαστε σε πάρα πολύ καλό επίπεδο. Απλά δεν υπάρχει ολόκληρος ο μηχανισμός έτσι ώστε να βγει προς τα έξω. Mm-hmm. Που αυτό χρειάζεται λεφτά, κατά κύριο λόγο. Δηλαδή πρέπει να δουλέψουν άνθρωποι που είναι αυτή η δουλειά τους, έτσι ώστε να βγει προς τα έξω. Γιατί δεν νομίζω ότι έχουμε να ζηλέψουμε τίποτα. Είτε από τους νέους παραγωγούς, είτε από τους μουσικούς. Πώς και ασχολήθηκες με την μουσική? Ας πούμε, είχες κάποια ιδιαίτερα ακούσματα που έτσι σε στιγμάτισαν όταν ήσουν πιτσιρίκες στο σπίτι? Ναι. Είχαμε πάρα πολύ μουσική σπίτι. Εγώ σκέψου μεγάλωσα με Pink Floyd, Dire Straits και τέτοια. Ως που άρχισα να ακούω πλέον μόνος μου να αγοράζω δίσκους Portishead, Massive Attack, τέτοια. Και πάντα αγοράζω από τότε, δηλαδή από μικρό παιδί αγοράζω δίσκους συνεχώς. Μ' αρέσει να ακούω μουσική.
και μπήκα κατευθείαν στο ότι θέλω να το κάνω αυτό το πράγμα. Έπαιζα και πιάνο βέβαια. Πιο κλασικά πράγματα, πιο κλασικές σπουδές. Αλλά ήθελα να το βάλω και να πω ότι δεν θέλω να το ακούω μόνο, θέλω να το κάνω. Θέλω να δω πώς γίνεται. Μάλιστα. Και υποψιάζομαι ότι όλη τη μέρα μουσική. Ναι. Γράφεις, ακούς. Ναι. Χρόνια τώρα. Ναι. Ζεις από αυτό. Ζω. Ζω. Είμαι από τους τυχερούς. Αυτό κι αν είναι πολυτέλεια, έτσι. Αυτό είναι προσωπική μου πολυτέλεια, εννοείται. Ναι. Ζω από αυτό χρόνια. Για να δανειστώ λοιπόν τώρα, γιατί κλείνουμε, τον τίτλο που έχει η Athens Voice σήμερα στο αφιέρωμα που σου κάνει. Εντελώς τυχαίο, έτσι. Τυχαίο, εντελώς τυχαίο. Η αναλογική μνήμη του RSN για την τελευταία σου δουλειά. Ναι. Έτσι. Να ξαναπούμε τον τίτλο. Analog Memories. Τέλεια. Χάρηκα πολύ για τη συνάντηση. Εγώ σε ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Πάμε μια βόλτα και καλή ακρόαση. To make me feel this way.